τον Παναθηναϊκό. Williams Goss που δίνει τον τόνο. Βεζένκοφ. Βιλτόσα. Στα 8 για τον Ολυμπιακό. Μιλουτίνοφ για το σκρί στην μπάλα. Βιλτόσα έχει χώρο, έχει χρόνο. In his young EuroLeague career. Now look out. Στην επίθεση του Παναθηναϊκού, στη δεύτερη επίθεση μετά το άστοχο σουτ του Ναν. Φουρνιέ φαλ, θα καρφώσει. 9-31, 7,5 λεπτά για το ημίχρονο. Williams Goss για το Φουρνιέ που οπλίζει, εκτελεί από τις 45 μήνες, αλλά δεν θα το βάλει. Και μέσα από την κυκλοφορία της μπάλας και την κίνηση να βρουν τα mismatch και το ελεύθερο σουτ. Ενώ για την άμυνα ζήτησε αυτό που ζητάει από την αρχή του αγώνα, να σκληρύνουν οι παίκτες του. Walkup για τον Πίτερς. Βεζένκοφ για 3 από 45 μοίρες. Δύσκολο σουτ. Παπα-Νικολάου. Walkup. Τρέχει από τα σκριν να βγει ο Φουρνιέ από την baseline. Το κυνηγάει ο Γκραντ. Βέλα πάνω του Γάντι. Βεζένκοφ. Λότερ. Αυτή τη φορά. From 6 down to lead off the back of the last time out. Let's see if they can stop the rot here. Foul offensive. 17-31. Πολλά χειροκροτήματα από τους περίπου 7.000 θεατές προς τους παίκτες του Ολυμπιακού. Και ο Ολυμπιακός ρυθμικά. Ο Παπα-Νικολάου για το Μιλουτίνο, φοβερή σκαστή. It could be his team's night. 6 for Hall. Fenerbahce by 6. Fournier into foul. 35-20 έγινε 35-30. Walkup. Βιλτόσα, Λαρετζάκης. Μιλουτίνο χαμηλά με Παπαπέτρου. Βιλτόσα στη γωνία. Στα 6 δευτερόλεπτα Μιλουτίνο. Γυρίζει, σουτάρει, χαμηλό το σουτ. Ηρεμία στην επίθεση. Επισήμανε ότι δεν παίζει με forward ο Παναθηναϊκός. Υπομονή να βάλουν την μπάλα κοντά στο καλάθι. Όπως εδώ. Μιλουτίνοφ με τον Χουάντσο από κοντά αφήνει καλές προϋποθέσεις. Walkup. Παπα-Νικολάου, Walkup. Κυκλοφορεί μπάλα στην περιφέρεια. Walkup, Παπα-Νικολάου. Και πάλι Walkup στα 10 δευτερόλεπτα. Φαλ χαμηλά με Γκέιμπριελ. Walkup προς το καλάθι. Αστοχή. Ο Χάμπα, ο Γκόλντεν, ο Γκρέι, ο Μπράις και ο Νετζίπογλου είναι οι 5 του coach Σάκοτα στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Williams Goss, πόσταρε, γυρίζει και σκοράρει. So Sasha, who started well, is now only 1 of 4. 18th best offense out of the 18 teams in the competition, but this is going to be their 4th straight much improved offensive performance. Down at the south end of the M1 Metro line from Athens in the port city of Piraeus. Fournier. Just on fire at the moment. Fournier finds Fell. He draws a bright yellow crowd. Now one-on-one with Chandler. Shot clock winding down. Μήτρου Λόγκ, Ντόρσεϊ. Παπα-Νικολάου, ξανά Ντόρσεϊ. Μένσα, χέρι-χέρι για τον Ντόρσεϊ. Η πάσα στο Φουρνιέ και αυτός για 3, αλλά θα στο 7-28. Μεγαλύτερο τώρα. Μεγαλύτερο προβάδισμα στο μάτς. Πάνω και από το συν 10. Α, όχι, διορθώνω. Ήταν το συν 12 νωρίτερα το μεγαλύτερο. Συν 11 είναι το ενδιάμεσο μεγαλύτερο. 12, 11 και 10. Τα διψήφια προβαδίσματα της ΑΕΚ. Ο Λαρετζάκης, δύσκολο σουτ. With that ball towards his coach, went a bit of Fenerbahce momentum. Olympiacos looking to make it a one-possession game again. Fournier to the edge of the paint.